το ζεζάνιο, επιπλά κήπου, ο σπόρος, η βεράντα, η διαδρομή, ο κήπος, το υπόστεγο, το καρότσι, φτιάρι, το χλωκαπτικό, η τσουγκράνα, ο φράχτης, το πεδίο, η λιμνούλα, ο αχυρώνας, η ύπαιθρος, ο λόφος, το δάσος, η φάρμα, φράκτης, το περιβόλι, να τριγίσουν, η καρλέχεια, το τρακτέρ, το χώμα, το βοσκότοπο, βράχος, ωκεάνος, το νησί, τα φύκια, να κολυμπήσουν, τραχής, το κύμα, η παραλία, η ακτή, η Χερσόνησος, το κοραλιογενή υφάλο, ο κόλπος, το βυθό της θάλασσας, ο γκρέμος, ο φάρος, αφιλόξενος, ο βόρειος πόλος, η Αρκτική, να λιώσει, το χαλίκι, το σπηλαίο, το ηφαίστειο, το βουνό, το ρεύμα, κάνε την ανάβαση, το μονοπάτι, απότομος, πετρώδης, την ακρή του δάσους, υδατόπτωση, το ριάκι, το ποτάμι, βαθύς, ένα δέντρο, η λίμνη, ροή, τα βότσαλα, το πορθμίο, στον ποταμό, το τροπικό δάσος, ένα κλαδί, η ζούγκλα, ο Ισημερινός, είδος, τους τροπικούς, του βιοποικιλότητα, την κορφή του δέντρου, το αμπέλι, η βροχόπτωση, το βάλτο, πλούσια βλάστηση, το χαλί του δάσους,